Κατά λάθος, μια φορά είπα Who's your daddy? Είμαι ο Πίτερ, Cypriot Smurf is my nickname, ο Σουβλάκης, comedian. Κάνεις make living from comedy. Ναι, I took a risk και πήγα εξωτερικό. My first show ever on stage was in Adelaide in 2019. Πόσα show έκαμες? I would say 30. Και πόσα άτομα περίπου? Between 300 and 600 people, yeah. Και έρχονται για σένα. Ναι. Και το brand σου είναι κάπως κωμικοποιείς την κουλτούρα μας. Yes, with my own twist. Έχουμε το culture theory του comedy στην Κύπρο. Έχει ευκαιρίες κάποιος που θέλει να γίνει κωμικός και να κάνει αστεία μόνο να πάει στην τηλεόραση και να γίνει Λούις Πατσαλίδης εν το career path του. My opinion is like ένα πράγμα που δεν μου αρέσει στην Κύπρο είναι... Θέλω να κάνω έναν αστείο. Πώς το κάνω? Νομίζω είπε το Ricky Gervais, if the story is yours, you have nothing to worry about. Νομίζω ο πιο μεγάλος φόβος των ανθρώπων να με ρωτήσεις το να είναι μπροστά από κοινό. Εσύ φοβάσαι να είσαι μπροστά από το κοινό? Is like, just have fun. That's the main thing, have fun. Κάνω και live προξένια with my character on stage. So φέρνω κόσμο πάνω και γελούμε και θέλω να κάνω θέατρο. I want to be in a theater, I want to level up. Πάω για με, beach party φάση. Alright, πού να κάνω εγώ stand-up αφού όλοι γυρίζουν, χορεύουν, πίνουν ποτά, μεθυσμένοι. Και λένε μου, για με, μέσα του dance floor και να έρθουν να στέκονται γερός. I was like, Κυπρέοι, original ας πούμε, μπορεί 5-6 τα αγγλικά του, μπορεί σαν δικό σου ας πούμε. Γιατί έφτιαξες το path? If I ever watched a stand-up comedian, it made me feel good. Πάντα σκέφτηκα, I want to be that guy that makes people feel the way that he's made me feel. Και μηνύματα που πιάνεις that ήμουν depressed και κάμες μου να νιώθω έτσι. It's like, it just makes everything worth it. Δεν είναι για τα λεφτά, δεν είναι για τούτο. Άρα κάπως ήβρες το calling σου. Yeah, I want to do that for the rest of my life. Who's got a bigger ego, you or Andrew Tate? Do you think you're going to have a Netflix documentary σε μια φάση? Μπαίνουμε σε πολύ... Όχι, δεν μπαίνουμε. Oh my god! Oh my god! No! Έτσι να κάνει, μάλακα. Ποιος είσαι? Αυτός, 1-0. Sorry. Να σου πω, are we going to... Θέλεις να... English, Greek, ό,τι φκεί. Ό,τι φκεί, αλλά παραπάνω ελληνικά. Αν φκένει. Αν φκένει, ναι. Μα και όλοι σύρνουμε εγγλέζικα, εσύ απλά παραπάνω. Να προσπαθώ παραπάνω, πολλά. So, ποιος είμαι? Είμαι ο Πίτερ Παναγιώτης, actually. Γιατί το όνομα μου δεν είναι το όνομα μου. Γιατί ο παππούς μου ήταν Παναγιώτης. Αλλά φωνάζομαι ο Πίτερ. Ο Πίτερ ο Πέτρος. Αλλά είμαι Παναγιώτης. Πώς και? Νομίζω η μάνα μου άρχισε να μου φωνάξει Πίτερ. Και το Πίτερ εν Πέτρος. Τι είναι αποφάσισε το Παναγιώτης? Όχι, ήταν το όνομα του παππού μου, πέθανε, and I got his name. Άρα, my first name was going to be Λεάντρο. Ήταν ο παπάς της μάμας σου? Παπάς του παπά μου, γιατί η μάνα μου είναι Ιταλίδα. Άρα δεν της άρεσκε το Παναγιώτης και έπρεπε να τον ευκάλουμε Πίτερ. Όχι, νομίζω they thought that Παναγιώτης was Peter, translated, αλλά Peter is Πέτρος. Αλλά είμαι Παναγιώτης. Πόσο IQ έχουν οι γονείς σου? Zero. Όχι, αλλά... It's okay. No one can have a problem. But τώρα, αν έχει γιορτή, οι παρέες μου θέλουν γεραστικά from Πέτρος, Πίτερ, Παναγιώτης. From Πέτρος, Πίτερ, Παναγιώτης. Πέτρος είναι Παναγιώτης. Yeah, they want everything. Πρέπει να γεράσω... Εντάξει, όχι everything, two. Ναι, two, αλλά Παναγία έχει 100 name days. Εντάξει, άρα θέλουν που κάθε φορά. So, είμαι ο Πίτερ, Cypriot Smurf is my nickname, ο Σουβλάκης, comedian. Έτσι κάνεις introduce yourself, είμαι comedian. Yeah, I'm a comedian. Yeah, I'm a comedian. Άντε ρε. Τι είμαι? Ξέρω. Όχι, έχει κάποιοι που λαλούν influencer και όλα τούτα, αλλά δεν είμαι. Είμαι comedian. I feel like I've earned the right to be called a comedian. And that's my job and that's my title. You know, I don't just... Και κάνεις make living from comedy. Ναι. Ρέσκει μου που μιλώ ελληνικά τώρα και μιλάς με αγγλέζικα. Συγχωράτε μας κύριε. Πες μας λίγο έτσι. Να σου πω, θέλουμε και λίγο έτσι το short story σου της ζωής και ταυτόχρονα να μας πούμε και για το comedian. Okay, I'll summarize everything from... Εμείς παραπάνω πώς σε ξέρουν είναι ο Cypriot Smurf που κάνει αστεία και παραπάνω εγγλεζοκυπρέικα αστεία. Εντάξει, εγγλεζοκυπρέι, Αυστραλοί, Κυπρέοι, South African, you know, ναι, American. Ναι, so κάπως...
Ναι, For... and for Greeks as well. So Greek, Cypriots, you know, γενικά. So άρκεψα με videos που ήμουν μητσής, εντάξει, 2015. Άντε ρε. Ναι, άρκεψα με videos. Πόσο χρόνο είσαι? Καλά, εσύ? Ναι, προχωρούμε. Comedian, παιδιά. Comedian. And να σου πω, πάντα ήθελα να ήμουν stand-up comedian. Και δεν είχαμε τα tools στην Κύπρο να κάνουμε τούτα τα πράγματα. Και έφυγε το Snapchat. Και while a lot of people were sending nudes, I was making jokes on Snapchat. And, στα ελληνικά translated, κάποιοι στέλναν τις σύρες. Έκαμα και τούτο, αλλά έκαμα και αστιάκια. Είχα το X Factor. And I was making funny videos και ήθελα να κάνω ένα... I wanted to go to YouTube and I wanted to make longer videos. Και σε μια φάση έπρεπε να παίξω δύο characters. And I went to a shop, I bought some stuff that I thought a Κυπρέο would wear from me growing up and seeing in the cafe. Γύρισαν το πολλά στα εγγλέζικα, παιδιά. Would wear. Ναι, γιατί ξέρεις κάποτε που πρέπει να πω κάτι, I will say it with the wrong tense or the wrong gender and you know. But that's the beauty of it. Πολλά beauty. Ναι, το η ωραιότητα. And έπιαω ένα καπέλο, λιαλιά, μουστάζι και έκαμε ένα βίντεο και πέτυχε. And επέτυχε πολλά γιατί παγιά το Facebook, your friends. Ξεκίνησες στα Facebook να βάλεις πράγμα. Ναι, αφού γίνει το καιρό, Instagram δεν μπορούσες να βάλεις και βίντεο. είχε μια σελίδα που ήταν το Cypriot Vines, κάπου που ήταν το... Ναι, και εκείνο ήταν... Και έβαλασε και εκείνο. Άρα το... Ναι, θυμούμαι. Έβαλε μου κάτι. And εγώ έκανα τούτο το βίντεο, ήταν one-off. Δεν ήθελα να ξανακάμω με τούτο χαρακτήρα. Ήταν just a one-off, αλλά ο θείος μου εγκασκαντέ στην Αμερική. And he saw the video and he was like, κάτι έχεις με τούτο χαρακτήρα, πρέπει να το δώσεις όνομα, πρέπει να κάνεις παραπάνω. Γίνος είναι ο κωμικός, he's the funny, δεν είσαι εσύ. Και ζηλεύκα το αυτό μου. I was like, no, I want to be the comedian, not him. So I was like angry at myself. And he said, we gave two options of names. Ήταν η Σουβλάκης, ο Κλεφτικάκος. And we went with Souvlakis. And then I just continued doing videos with him. And then in 2019, someone came from Australia, Mary, her name was, and she says, would you do a show in... Στα ελληνικά, ήρθε κάποιος που είναι Αυστραλία. Ήρθε κάποια από Αυστραλία και είπε αν ήθελα να κάνω show. Και είπα της, ναι, θέλω να κάνω show. Εννοείς comedy show. Ναι, like, show δεν είχα. Δεν ξανακάνω shows στο ζωή μου. Είχες followers όμως στην καιρό, ναι. Δεν είχα πολύ, αλλά από το Facebook έβλεπε με πολύ and there was a big opportunity και πήγαινε πίσω και είπε νάτε θέλουμε σε να έρθεις, this is what we're going to do. I was like, perfect. Μα πού να το κάνεις, στην Κύπρο να το κάνεις, στην Αυστραλία. Στους κάτοικους της Αυστραλίας, στους Κυπρέους και τους Έλληνες. Ναι. So my first show ever on stage was in Adelaide in 2019. Και μετά που πήγα Adelaide, έμαθα στην Μελβούνι και Σίδνη και θέλαμε να πάω και δάμε. So I went to them 3 places, 53 τόπους και έκανα show. Ναι, αλλά εντάξει, δεν έξανα να κάνω show. So I had to, ήταν stand-up. Ως τώρα πόσα show έκαμες στη ζωή σου? Εντάξει, έκανα λίγα στην Κύπρο, all together must be, γιατί τώρα ήρθα πίσω από Αυστραλία και έκανα 6 νομίζω, γιατί γύρισα Αυστραλία. 6 συνολικά σε όλη τη ζωή σου. Όχι ζωή μου, τούτη φορά που πήγα, so maybe I would say 30. 30 shows, ok. Αλλά usually the bigger show, ας πούμε που πήγα South Africa, έκανα Johannesburg. Και πόσα άτομα περίπου? Between, let's say, 300 and 600. People, yeah. Και έρχονται για σένα. Ναι. Οκ, άρα... Which is good. Αλλά εντάξει, που πρέπει να... 2019, είχα 600 στην Μελβούνι και είχα 2 shows 300 στην Σίδνη. And then after 2019, like, I was going good, just in COVID, και μετά γίνηκε όλοι...
comedians και τούτα. And τι εννοείς, έγινα όλοι comedians or influencers. And no, but like at the same time it's good. Γιατί the time in COVID, έθελα το. I wanted, like, I think if that time didn't happen, δεν έγινε το COVID, ας πούμε, I wouldn't, δεν ήταν να είμαι για που είμαι τώρα. It gave me time to sit back, think τι θέλω, πού θέλω να είμαι, τι είναι το δρόμο που θέλω να πάω. So, ήταν καλό, αλλά at the same time, εφύγεν το momentum. So, πρέπει να κάνεις παραπάνω, πρέπει να... Τα βίντεο που κάνω βοηθά για να έρθουν κόσμο στο live show. Είναι τούτο που θέλω. That's my main Άρα goal. εσύ έχεις business κάπως. Το business είναι live shows. Άρα όλα τα άλλα funnel για να έρχεται ο κόσμος να σε μαθαίνει κτλ. Και το brand σου είναι κάπως κωμικοποιείς την κουλτούρα μας. Yes. Αλλά with my own twist. Γιατί my character Souvlagis, he is like a, I would say, Greek Cypriot guy from, and like he is the person που είδα στο καφενέ που μεγάλωσα, αλλά και πράγματα που βλέπω τώρα, σαν μπορεί να μιλώ με κάποιον και να πει κάτι λάθος στα αγγλέζικα και να του πω αρέσε μου τούτο, να το βάλω μες στο vocabulary του Souvlagis. Κάποιοι λαλούν μου πρέπει να κάνεις άλλα characters. Δεν θέλω. Εγώ ξέρω τούτο character. Δεν θέλω να κάνω ένα character που δεν ξέρω. Έχεις πόσα characters? Έχω Souvlagis μόνο. Και έχω το αυτό μου. Αλλά my other characters are, instead of another character, it's Souvlagis, the driving instructor. Souvlagis, the love guru. Souvlagis, the this. So a different occupation would be a different character for me. Άρα είναι ένας χαρακτήρας που κάνει διάφορα πράγματα όπως είναι ο δικός σου. Jack of all trades, master of none, as they say. You're very thirsty. Να αστείωνε το. Όχι, Το νερό είναι πολύ καλό. Ναι, αλλά you're very thirsty. Να φτιάξεις και το κόμμα. Όχι, επειδή χάρηκα, επειδή δεν έπιες το νερό σου εσύ. Ακόμα ένα, να πιώσω ένα πιο γλυόρο, να πήρω ένα άλλο. Άρα τώρα στη ζωή σου κάνεις βιντεάκια, δηλαδή του είναι full time job δηλαδή. Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε το πρόγραμμα μας για το πιο σημαντικό πράγμα στον κόσμο. Είναι το app της άμεσης δημοκρατίας. Αν δεν το έχεις κατεβάσει, πρέπει να το κατεβάσεις, επειδή έχεις φωνή να ψηφίζεις τι ψηφίζω εγώ στο Ευρωκοινοβούλιο μέσα από το app. Και το τι κερδίζεις εσύ είναι πολύ γνώση για να καταλάβεις πώς λειτουργεί το Ευρωκοινοβούλιο και ταυτόχρονα συμμετέχεις και αποφασίζεις για το μέλλον εμάς και όλης της Ευρώπης. Και θέλω να πω και κάτι άλλο. Σε το app στο μέλλον να κάνουμε πολλά cool πράγματα. Και πρώτα ύστερα να το κατεβάσεις. So, εγώ συστήνω να το κατεβάσεις πρώτα. Πήγαινε στο link τώρα στο description και κατέβασε το app της άμεσης δημοκρατίας. Ευχαριστώ. Bye bye. Yeah, I have a company. I do web development as well. Okay, so έχεις και άλλο side hustle κάπως. And like, both are full time. Both this is, they're both full time. It's not just my passion, it is my life, you know. Είναι τούτο που θέλω να κάνω για πάντα. Άρα το web design βαρκέσαι το λίγο, πάλι... Όχι, I like to be able to do both. Αρέσκει μου και το business side, αρέσκει μου και το comedy. Είσαι κάπως μόνος σου στο web development? Family business. Family business, okay. My dad started the business and now me and my sister, we run it. Και κάνετε websites για εταιρείες? Ναι. Okay. And it's been since 2000. Και maintenance. Ναι. Okay. Να σε δω πρόσφορα αν θέλεις. Στα comments below γράψε. How much should I charge φιδείας? Okay. Άρα και τα δυο full time. Κάπως τούτο είναι το. Πες μας λίγο πιο προσωπικά πράγματα για σένα. Δηλαδή είσαι παντρεμένος, είσαι... Single. Single? Yeah. That's why they said I look young for my age, because I'm single. No, I'm single. It just hasn't happened. Που να γίνει, you know. Αλλά until then. Είχες σχέσεις αρκετές? Όχι, αρκετές. Πόσες? Serious relationships, maybe 2. Okay. Yeah. Just been busy. Και πόσο χρόνο είπαμε, θέλεις να μας πεις? Ξέρεις, ο Τούντζεϊ που έβλαλει την ηλικία του. Θα πω και εγώ καλά. I will take, ό,τι να κάνει ο Τούντζεϊ να κάνω και εγώ.
Έχεις το καρέκλαν του ακόμα? Α, Have you got his chair still? έχω την, ναι, σπίτι μου. Περίμεζε με, ναι, που το έκανα στο πράγμα. Οκ, άρα τώρα θέλω να σου πω λόγω που θέλω να έρθεις να μιλήσουμε για τα comedy, το culture στην Κύπρο. Έχουμε το culture theories του comedy στην Κύπρο. Έχει ευκαιρίες κάποιος που θέλει να γίνει κωμικός και να κάνει αστεία μόνο να πάει στην τηλεόραση και να γίνει Λούις Πατσαλίδης εν το career path του. Γενικά έχει πολλούς που θέλουν να κάνουν τον κόσμο να γελά και δεν το παίρνουν σαν δουλειά. Πες να συζητήσουμε κάπως το κάπως industry. My opinion, έχουμε εδώ και έχει πολλά stand-up comedians τώρα που κάνουν stand-up στην Κύπρο και γυρίζουν. Αλλά τούτα που βλέπω εγώ είναι, έχει κάποιοι που κάνουν stand-up και είπα του, νομίζω couple of months ago, I was like, πρέπει να πάει σε Ελλάδα, πρέπει να πάει, είσαι πολλά καλός. Δεν πρέπει να κάνεις μόνο στην Κύπρο. Εγώ, I took a risk και πήγα εξωτερικό. Και η Πάνας που είναι, έκαλεσαν την να πάει από εκεί ποτά. Και είπα της, πρέπει να πάεις. Πρέπει να κάνεις. Η Πάν για να κάνει stand-up. Ναι, ή να κάνει δεκάτης. Ας πούμε, ξέρεις το Sushi Mango. And the three Italians in Australia. They're the biggest comedy trio I would say, in the world. Και το manager τους είναι Κυπρέος. But they do like sketches on stage. Και αν κάνουν κάτι έτσι, να πετύχει. They want to see her. Άρα so some people, έχει comedy industry εδώ μέσα στην Κύπρο, αλλά very small, so για να μπορείς να πετύχεις και να το κάνεις full time και make a living, πρέπει να πάει στο εξωτερικό, στη Ελλάδα και στο εξωτερικό. Όχι μόνο τούτο, αλλά είναι για να πιάσεις to get your name out there more. Ας πούμε, η Pan κάνει videos online, her name is everywhere. But now they want to see her live. Οι άλλοι stand-up comedians, το όνομα τους είναι στην Κύπρο, αλλά they're good enough να κάνουν shows εξωτερικό to get their name out there. Αλλά if they stay within Cyprus και κάνουν shows μόνο στην Κύπρο, εντάμε που να μείνουν. Πώς πάει με τις τιμές, δηλαδή το εισιτήριο στην Αυστρία μπορεί να είναι διπλάσια, τριπλάσια τα λεφτά που μπορείς να κάνεις τσάρτσια? I don't do too expensive, 25 ευρώ or something like that. Και δάμε στην Κύπρο τούτα είναι τα prices κάπως. Που κάνω με κάποιοι άλλοι, she's a friend, she comes to Cyprus. Δηλαδή, πώς για έναν που είναι του comedy industry, που είναι επειδή ποτέ να δει comedy και δεν ξέρει που είναι το πράγμα. Περίγραψε του λίγο πώς είναι το, δηλαδή πάεις και τι γίνεται. Να σου πω, it depends on who the... Ούλοι είδαμε κάπως τις ταινίες, φανταζόμαστε πώς είναι, αλλά έχει πολλούς που είναι πίαση. It depends who the comedian is και it depends τι κάνουν, ας πούμε. Εγώ σκέφτομαι σε μια φάση να κάνω ένα stand-up, ένα show που κάνω test material. I'm not going to charge people 25 euro. Εγώ θέλω τους να έρθουν για να κάνω test. I could charge them 5 euro, 10 euro, I don't care. Δεν κόφτουμε για τα λεφτά. Κόφτουμε να έρθουν για να κάνω test τα γενούσκο material. Και εξήγα το λίγο, επειδή έχει πολλούς που δεν ξέρω, τι σημαίνει να κάνεις test. Ας πούμε, μπορεί να έχω ένα... Και πέ μας λίγο, εξήγα μας και λίγο το creative process και πώς το σκέφτεσαι και πώς... Το ένα πράγμα που να πω είναι... Ένα πράγμα που δεν μου αρέσει στην Κύπρο είναι εξωτερικό, έχει τόπους που μπορείς να πάεις να κάνεις 10 λεπτά. Να πάεις να κάνεις 10 λεπτά, δεν είναι το show σου, είναι ένα τόπο που πάσουν όλοι για τούτο το θέμα. Ποδά πρέπει να κάνεις show με άλλους ή κάτι και αν έρχονται και κάνεις 10 λεπτά, είναι έχω κρίμα. Θέλουν παραπάνω. So, είναι δύσκολο τούτο. Άρα είναι και test shows για να πάεις να δοκιμάσεις τα αστεία σου. Ναι, δεν θέλω να καλέσω όλοι τούτοι κόσμο σε έναν τόπο να κάνω 10 λεπτά και να φύγω. Αλλά κάποτε... Και να κάνω και αστεία που είμαι σίγουρος ότι να δουλέψεις. Ναι, if you do 10 minutes, μπορείς να πάεις 5 φορές την εβδομάδα σε τούτο τόπο να κάνεις 3 different types of 10 minutes και να δοκιμάσεις. Είναι ωραίο τούτο, αλλά δεν έχουμε το στην Κύπρο. Αλλά, what was your question before, sorry? Ήταν να μου εξηγήσεις λίγο το industry, λίγο πώς δουλεύει και κάπως και το creative process και γράφεις έναν joke, πάεις, δοκιμάζεις το, γελάσαμε το. Οκ, και πώς το σκέφτεσαι, ότι είναι η ρίζα του, πώς γενικά όλο το process. My jokes are either, είναι κάτι που γίνηκε μου και νομίζω ήταν αστείο και γράφω το κάτω, ή κάτι που σκέφτηκα
Και ας πούμε, και κοιμούμαι και σκέφτηκα κάτι, ξυπνώ, I write it on my notes και βλέπω, ας πούμε, πώς μπορώ να το κάνω stand-up, πώς μπορώ να το κάνω comedy. Because we don't have τούτα τα 10 λεπτά, τόπους που να κάνεις 10 λεπτά, πρέπει να το κάνεις στο show σου. So, πρέπει να το γράψω as good as I can και να το δοκιμάσω. Τώρα που είμαι Αυστραλία... Πώς τα γράφει το πώς εμπνεύει, που daily stuff. Ναι, εγώ γράφω το stand-up μου έτσι πώς θέλω να του πω. Και μετά να το ξαναδώ and I'll do start, middle and end and have jokes in between and a good punchline. Αλλά όποτε και να κάνεις, until it's polished, ας πούμε, it would always change. Ας πούμε, μια φορά έκανα κάτι, ένα joke, που λέει, πάεις μες στο club και ρωτάς, who's your dad? Εντάξει. And it didn't, you know, no one laughed, like it wasn't the joke, but it was just a part. And then, κατά λάθος, μια φορά είπα, I went into the club and I asked her, who's your daddy? And then they laughed. I was like, so mono changing dad to who's your daddy, it got a laugh. So it could be the smallest thing. It could be one word. It could be the way you say the word. It could be the way you pause before you say a word. Γράφεις το ούλον το αστείο πριν και εκείνη την ώρα να το πεις διαφορετικά, να το αλλάξεις λίγο και να ακούσεις. Ναι, μπορείς να πεις διαφορετικά μέχρι να είναι the perfect way. Και μετά αν το έβρεις το perfect way να το πεις ακριβώς το ίδιο. Not ακριβώς, but if it is the perfect way and that's the way you want it, like especially the key points like the punchline and the build-up. Ναι. Τα key points μπορείς να μας εξηγήσεις λίγο το architecture, ναι, πώς like, το σκέφτεσαι ας πούμε το... Sometimes θέλω να κάνω ένα αστείο. Πώς το sometimes it's like misdirect. It depends what type of joke. It could be a story and at the end of the joke it's just a punchline where you've brought them. It could be misdirection. It could be wordplay. There's so many different types. Άρα εσύ δηλαδή κάνεις κάτι που... Πώς το κάνεις, και βάζεις βιβλία, θωρείς άλλους comedians να σου πω. Και άρεσε μου κάτι που είπες και γέλασε ο φίλος σου, πώς το... If I watch another comedian, I won't say, oh, I like that, I'm going to use it. I will look at him and be like, το τρόπο που το έκαμε, the way he made them look over here, and like, that's what I like. And at the same time... Εννοείς τον τρόπο, εννοείς μπορεί και να δεις και το attitude και το εκφραστικότητα τους. Και... Αλλά στη ίδια ώρα, εγώ νομίζω κάθε κωμικό, they follow them for their personality. So πάντα βλέπεις πράγματα, αλλά όχι να χάσεις το personality σου. Πάντα να είσαι αυτός, όχι να προσπαθείς να είσαι κάποιον άλλο. So που μιλώ με παρέας, εντάξει, like, I'm always that guy that makes people laugh, or says a joke, or says something like this. And you got to keep that. Να μην προσπαθείς να είσαι κάποιον άλλο. Ναι, να είσαι αυτός σου και να φτιάχνουν τα αστεία μέσω της προσωπικότητας σου, να μην κάνεις copy-paste. Και νομίζω, είπεν το Ricky Gervais, if the story is yours, you have nothing to worry about. Like sometimes πριν τα jokes που έχω, is this show που έχω τώρα, που να πάω Καναδά τώρα, να το κάνω, is about me growing up and how I got here and this, that and the other. So, και κάποτε πριν να βγω στην πίστα, αχώνομαι. I'm like, ξέχασα my jokes, I forgot everything. I'm like, λεπτό, it's my story, it's my life, γίνηκε μου. So, when I get on stage, λαλώ ένα πράγμα, I get a laugh, and then έρχεται πίσω. And just have fun. That's the main thing, have fun. And I've noticed a lot of watching, ας πούμε, τούτο που είπες πριν, ας πούμε, if you watch other comedians, είδα 2-3 τώρα που ήρθα ήταν Jeff Akuri, and Russell Peters. And εγώ προσπαθώ να γράφω 45 λεπτά comedy ή μια ώρα. Τούτοι, they're so advanced, they're so good. They done so much crowd work και μπορεί 20 λεπτά ήταν το stand-up τους. Αλλά because they were playing with the crowd and then going into one of their jokes, it gave what... Ήταν πολλά interactive μαζί με το κοινό, δηλαδή πιάνναν τον παλμό να στιεύκα μαζί με το προσωπικό τον κύριο. He drew them into his next joke. So instead of spending, η φίλη μου η Έλληνα, η Gabrielle, και εκείνη λέει, when I first started, είχα ένα λίστα, like 20 things, I'm going to go through all of this. I'm going to say all of this. I need to tell them all these jokes. She was like, Peter, listen, remove half of them. Have more fun. Enjoy it. Enjoy the τούτο κομμάτι που να πεις. Have fun with it. Why are you going to rush it? Play with the audience. Have fun, you know. Μίλα ρε κουμπάρε κυπριακά. Have fun, ρε. Have fun, ρε κουμπάρε. How do you say have fun? Όχι, το have fun δεν έχουμε. Ναι, πώς το λέω. Πασαμά. Ναι, have fun. Πες μου το translate.
Κάμε πασαμά. Ναι, Έχει άλλον τρόπο να κάνεις translate. Have fun. Γιατί πασαμά κάνεις... Δεν είναι fun, είναι πασαμά. Like more joke, no? Ναι. Πιο... Ας πούμε, εν τούτα τα πράγματα που μιλά ένας... Χάζιμ, πιο πολύ χάζιμ. Have more fun είναι να περάσετε πιο καλά. Διασκεδαστικά. Τούτο δεν μπορώ να του πω. Διασκεδαστικά. Και εκείνα τα κολοκεφτέδες. Κολοκεφτέδες. Ναι, I can't say it, man. Προσπαθώ κολοκεφτέδες. Και ήταν το κότσινο τριμηθιά που ήθελα πολύ ώρα να μάθω. Κόκκινο τριμηθιά. Μπορεί να είμαι κοντά από το Μένικ που είμαι εγώ. Αλλά πάμε πίσω, άρα για να καταλάβω, να κάνω summarize. Εσύ κάθεσαι και γράφεις jokes. Ένα αστείο να πω κάτι για τον τρόπο που κάνουμε τα σουβλάκια ή το πόσο αγαπούμε τα σουβλάκια και σκέφτεσαι κάτι που είναι αστείο και γράφεις το, έχει αρχή, μέση, τέλος, κάπως έτσι το σκέφτεσαι. Αλλά και jokes μες στη μέση. Και που είναι ωραίο. Μες στη μέση. Κάμεις το και δοκιμάζεις το και τώρα εξηγάς μας το γενικά το structure. Εσύ προσπαθάς να κάνεις παραπάνω φαν, να μένεις του μες στο script, έχω α, β, γ, δ και προσπαθάς να κάνεις παραπάνω φαν και να... Καταλάβετε το key να παίζεις με το κοινό, δηλαδή θεωρείς... Ναι, να σου πω, παίζω με το with the crowd, αλλά τώρα τελευταία κάνω το παραπάνω και προσπαθώ να φύγω λίγο από το stand-up μου για να έχω παραπάνω ώρα για να παίζω με το κοινό. Like. Γιατί αν κάνεις πολλά, they get tired και θέλεις να, you want to go through everything. Γιατί έχω ένα joke στο τέλος που πρέπει να τελειώσω με εκείνο πριν να βγω και να αλλάξω ρούχα, γιατί φκαίνω και σαν το χαρακτήρα μου μετά. So, I need to find a way να φύγω κάτι για να έχω εκείνο το τόπο και have fun. Και να ρωτάς τους πώς δεν είσαι, να που κάνεις, how did you meet. Πάεις με ρωτάς και παίζεις με τον κόσμο και μιλάς και διάσου στο μικρόφωνο και τα λοιπά. Ναι. They are character μες στο play σου, ας πούμε. Yeah, γιατί on this one of my shows κάνω και live προξένια with my character on stage. So φέρνω κόσμο πάνω και γελούμε και... Γιατί αν είσαι ένας... Το interactive είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ναι, αλλά αν βάλω μουστάκι είμαι άλλος. Ας πούμε μιλάω κυπριακά έτσι τώρα, αλλά αν βάλω μουστάκι να νομίζεις είμαι τέτοια Κυπρέος. Αγχώνεσαι ακόμα από ένα διεύθυνση. Νομίζω ο πιο μεγάλος φόβος των ανθρώπων να με ρωτήσεις το να είναι μπροστά από κοινό. Γενικά. Εσύ φοβάσαι να είσαι μπροστά από το κοινό. Έχεις άγχος. Το μόνο σκέψη που πάει μέσα στο μυαλό μου είναι θέλω να τους... I want to give them what they paid for. I don't want to let them down. That's the only thing. Άρα αγχώνεσαι για να το θέλεις να είναι καλό το αποτέλεσμα. Ναι. Γιατί ήρθασαν, they've taken time out of their schedule για να έρθουν να με δουν και θέλω να τους... I want to do a good job. Όχι, αν κάνω one laugh, είμαι μέσα. I'm happy. Και παίζεις το... ώστε να κάνεις warm-up το κοινό και τα λοιπά, να ξεκινήσεις διαφορετικό λίγο στην αρχή, μετά με το flow και βλέπεις και you are ένα άσπρος καμβάς και χτίζεις πάνω του κάπως. Γιατί κάποτε που φκένεις, they don't know what to expect. Θα είναι καλός, δεν θα είναι καλός. Γιατί κάποτε που πάω και βλέπω εγώ ένα κωμικός, I'm like, μακάρι να είναι καλός, να είμαστε μαζί του, you gotta see, you know. But it's nice. Απλά πώς γίνεται το sales μετά, πώς πουλάς εισιτήρια, πώς το κάνεις διαφήμιση, πώς το, δηλαδή να πάεις τώρα στον Καναδά, πώς το... Tickets online. Just sell tickets online, Facebook, events. Και κάνεις το promotion, πώς το κάνεις, για να φέρεις... Through my Instagram, through Facebook, social media. Ναι, όλα social media. And ναι, just even μετά μιλώ, ας πούμε, που πάω τόπους, ας πούμε που πήγα South Africa, μίλησα με τον NEPOMAC, τον Assosa, που είναι youth organizations. So βρίσκεις κάπως το local community και κάνεις το organize μαζί. I would say to the Greek community or the Cypriot community, έλα ένα link, ό,τι πουλάς, πιάνεις τόσα, και για τα Assosa, they helped a lot for South Africa with the flyers, the design, the pushing. Άρα διάς κάποιο commission σε... Ναι, ας πούμε, και τώρα αν πάω, που ήμουν Αυστραλία anyway, και South Africa,
λαλό τους, κάμε φαΐ, κάμε ποτά, κάμε ό,τι θέλεις, you know, για να βγάλεις και εσείς λεφτά και να έχουν φαΐ να φάσουν στο show, ποτό να πιούσουν και να είναι ωραία, ας πούμε. Και κάπως το show προετοιμάζει να είναι θέατρο ή προετοιμάζει να είναι κάπως όπως το cafe shop που να... Τώρα είναι more community halls or like the Greek hall τώρα που να πάω Καναδά, αλλά τώρα που να πάω Αυστραλία, γιατί έκανα 2-3 φορές με κοινότητα, θέλω να κάνω θέατρο τώρα. I want to be in a theater, I want to level up, you know, so... Το level up είναι το θέατρο. Yeah, I would say, yeah. Because I want to... Ναι, ένα άλλο φάση να πάει θέατρο, you know. So, αλλά να βρω τρόπο να βοηθώ και τα κοινότητα να έρθουν να μπορούν να κάνουν φαΐ και βράχατα. Πες ότι, να κάνουμε λίγο random numbers, πες ότι 200 άτομα on average. Bro, the tax man. Be careful. This guy gonna get me locked up. Όχι, για να... Ρε, όλα τα shows μου free, δωρεάν, που μένα. It's from my heart. 200 πες άτομα on average, πες. Yeah, he's stuck on this. So, άρα πες 25 ευρώ, αλλά πες εσύ probably πιάνεις 15. Να πούμε ένα. Ναι, να πούμε ένα. Άρα 200 επί 10, άρα 3, πες βγάλεις περίπου 3.000 κάθε show που να κάνεις περίπου. 2,5, οξάμε πάνω κάτω, αρόγκ. Κάτω, πολλά 1.000 ευρώ ας πούμε. Ούτε. Περιπέζεις μας τώρα. Right, you're gonna get me locked up. Relax. Δεν κάνεις κάτι τίποτε εσύ, είναι. Δεν κάνουμε κάτι. Απλά το θέμα, βασικά, δεν κάνουμε κάτι, εγώ ποτέ τα δικά μου, αλλά άμα έρθει κάποιος guest και πει μου πρέπει να κόψεις τον τόδον, ενώ έντια να πιάσω, άμα είπε κάτι λάθος ο guest και τα λοιπά. Αλλά ναι, uncomfortable να συζητάς. Ναι, αλλά να σου πω κάτι. Με τούτα... Απλά ξέρεις, εγώ το που θέλω να καταλάβει και ο κόσμος, επειδή μπορεί να έχει κάποιον που θέλει να το δει και να κάνει ράντα, μπορεί να είναι καλό path για career. Αυτό θέλω να σου πω. Με τούτα τα λεφτά έρχεται visas να πληρώσεις, flights, hotels, renting the venue και anything else. Μπορεί να έχεις βοηθό. Ας πούμε που επί Αυστραλία πρέπει να δω $800 for equipment. Just for one show. Another show ήταν 600, the other show ήταν 200. So έχει άλλα πράγματα. Μετά πάεις να φάεις, you know, just to live. So μπορεί, at the end of the day, it was just a free trip. Ήρθες πίσω, δεν είσαι με πάνω και κάτω, αλλά it depends how long you go as well. Γιατί που πήγα Αυστραλία πήγα 3 μήνες και γύρισα και I enjoyed. Okay. Αλλά εντάξει, τώρα που να πάω άλλη φορά, μπορεί να κάνω και γάμους. Γιατί they asked me to host and MC weddings and stuff like this. So μπορεί να κάνω και τούτο. Which would be cool. Ξανακάμες το εδώ. In South Africa, I hosted a wedding. It was really good. Αλλά ήμουν εγώ και ο χαρακτήρας μου. Δεν θέλαν που τα δύο. Έκανα και ένα Σαντορίνι για κάτι Αυστραλέζοι Κυπρέοι. Αλλά ήμουν αυτός μου. Και κάνω το. Και τι εννοείς, τα χάρη ο γάμο και κάνεις τους διασκεδάζεις, τους όχι, είμαι MC μόνο. Φκένει λίγα αστιάκια από τίποτα, αλλά you're organizing the night. So you organize the night, you make some jokes, you have some fun, and you just keep people dancing and having fun, you know. Okay. Και είναι κάπως familiar ο κόσμος μαζί σου, so it's good to have έναν πρόσωπο που ξέρεις να κάνεις κάποιον. Και έχει εταιρείες που θέλουν να κάνουν πράγματα μαζί μου, αλλά εντάξει, I pick and choose, γιατί δεν θέλω να το παρασχέσω. Εταιρείες εννοείς για να πάεις να κάνεις stand-up στην εταιρεία τους, stand-up and like promotional videos και τούτα. Αλλά I pick and choose. Γιατί δεν θέλω να κάνω... Promotion ως influencer. Ναι, αλλά δεν θέλω να κάνω πολλά, γιατί I don't want to get drained out. Αλλά εντάξει, είχε μια φορά this summer, ήθελα σε μια εταιρεία stand-up. So for months, Peter, this day έχει stand-up comedy for this event that we're doing for our company. I was like, okay, no problem, blah, blah, blah. Ετοιμάζω. Πάω για με. Και ήταν τάχα beach party φάση. Και είπα της, alright, πού να κάνω εγώ stand-up, αφού όλοι γυρίζουν, χορεύουν, πίνουν ποτά, μεθυσμένοι. Και λέει μου, για με, μες στη μέση του dance floor και να έρθουν να στέκονται γύρω σου. I was like, δεν είπα τίποτε. The only thought that went into my head was, I listen to other comedians and situations that they've gone through in their careers
which were awkward, but they done them. And that's the first thing that went into my head. It was like, this is going to be an experience for me. Just go in there, κάμε το, and you will learn from it. Επία μέσα, έκαμα το, it was nice, it was good, it was fun. Αλλάξα το, δεν έκαμα το τάχα τέλεια stand-up, έκαμα το more, περιπέζω λίγο κόσμο, more interacting. Αλλά εντάξει, μαθαίνεις που τούτο. Άλλη φορά θα το κάνω. Θέλω κάποιοι, πρέπει να κάτσετε και να ακούσετε. Όχι, γιατί εγκρίμα και πάνω τους. Γιατί θέλουν να χορέψουν, να βρίσκουν καν γενέκα, να κάνουν δουλειά τους. Όχι να στέκονται και να βλέπουν εμένα, ας πούμε. Άρα παίζει ρόλο και το setup και το situation. In Australia, the first time. Στην Αυστραλία είναι η πρώτη φορά. No, it was good. It was good, αλλά I could be much better. Αλλά after my Melbourne show, μετά από το της Μελβούνης. Μετά από το show στη Μελβούνης, ήταν ο Εύρος. Και μου Πίτερ, πρέπει να έρθεις αύριο. Κάμε και ο Εύρος stand-up comedy. Όχι τούτος, ένας που δουλεύει για μέ. Πρέπει να έρθεις αύριο, γιατί οι παγιοί θέλουν να σε δούσει. Άκουσα είσαι δαμέ και θέλουν να σε δούσει. Οι παγιοί είναι. The older people. Οι γέροι. And I'm trying to be nice. I'm trying to make older people sound better. And πάω the next day, I walked, Peter, άντε έλα μέσα. They saw me, δεν καταλάβε με κανένα. Και λέει μου, εγώ νομίζω ήταν να πάω να τους πω ένα hello. Και λέει μου, άντε, το microphone για μέ, πήγαινε. I was like, what? Like, πάω I get the microphone, I start to talk, όλοι βλέπουν με. Κανένας δεν γελάσε. Κανένας. Είπα τους, is your hearing aids on? No one said anything. I take that as a no. You know, nothing. Και που τέλειωσα, I went down. The first thing, κάποιος είπε μου, έλα. And I went, ναι, τι θέλεις? And they're like, πώς δεν είσαι, έλα κάτσε να μιλούμε. They just want κουβέντα. So that was another embarrassing moment. It was so embarrassing. Άρα είναι γελάσαι κανένας. No, δεν νομίζω ακούσασαι. Και μίλησα αγγλέζικα. Τούτοι είναι γέροι από Αυστραλία, αλλά Κυπρέοι, original, ας πούμε. Μπορεί 5-6 τα αγγλέζικα του. Μπορεί σαν δικό σου, ας πούμε. But it's good. You must have had the experiences like that. Awkward. The one thing you've done. Το ένα πράγμα που έκανα. Το ένα πράγμα που έκαμες εσύ. And the μόνο πράγμα που I was like, what the... Can I swear? What the fuck is he doing? Πολλά επικίνδυνο. Was Skid Row. Bro. Σιγά ρε. Σιγά. They're on crack. They didn't even know I was there. Για τους που δεν ξέρουν, το Skid Row στο LA ένας δρόμος που ενούλοι κάπως οι homeless. Ναι. Και πίνουν ναρκωτικά, κάνουν πράγματα, τσακώνονται. Κάποτε ας πούμε είπε μου μια κοπέλα ότι είχε έναν και μαχαίρωσε 6 άτομα μες στο δούδο. Έχει... Σιγά ρε. Να σου ρωτήσω εγώ κάτι. Γιατί this is something that's been in my mind a long time for you. Τώρα που είσαι in the European... Είπαμε ότι δεν δικαιόμαστε να μιλούμε για πολιτικά. Ναι, θα μιλώ για τούτο. Do you miss what you were doing? Επιθύμησες το και αν are you ever going to go back to that? Η ερώτηση, και εγώ σκεφτούν το πριν λίγο καιρό, εγώ σταμάτησα το YouTube σε έναν κάπως ανωδική πορεία. Είχα 2,5 εκατομμύρια subscribers, έπιανα πολλά views, τα λεφτά αυξάνονταν μήνα με μήνα και μάθαινα, δικτυώθηκα με YouTubers κτλ. So, οι παραπάνω μου φίλοι τώρα είναι μεγάλοι YouTubers που βγάλουν 2-3 εκατομμύρια το μήνα, ας πούμε. So, αν συνέχιζα, μπορούσε να είμαι και εγώ σε τσίντο level στο YouTubers, στο top YouTubers στον κόσμο. Θεωρώ ότι αν προσπαθούσα. So, τώρα άλλαξα το pivot και πιάσα τα πολιτικά και δεν ξέρω κάπως τι θα γίνει, αλλά είμαι happy με τούτο που είμαι τώρα. So, τώρα θα πάω μετά από 5-10 χρόνια ξανά πίσω, έναν άλλα circumstances, αλλά είμαι happy fully με τούτο, επειδή μαθαίνω πολλά πράγματα και νιώθω ότι το impact ενός βίντεο
Δηλαδή, εντάξει, δεν συγκρίνω να κάνω ένα βίντεο να πιάσει 1 εκατομμύριο views, νιώθω ότι άμα είναι για κάτι που πιστεύω να έχει μεγαλύτερο impact παρά έναν αστείο που να κάνει τον κόσμο να γελάσει. So, κάπως νιώθω ότι έχει παραπάνω impact κάπως η δουλειά του που έχω τώρα. Αλλά ναι, κάπως είναι fuck. Τι να μπορούσα να κάνω τώρα αν μένει μου στα πολιτικά. It's true. But the question was, do you miss like το Πάσαμα, τα videos, τούτα που έκαμες, ας πούμε. Do you miss it? Όχι. No. Just the money. Ούτε τα λεφτά, είναι τα λεφτά. But now you're happy. Απλά επειδή είχα και έναν aspect του αυτού πάντα που ήθελα να μαθαίνω. So τούτο το intellectual side τώρα νομίζω πολλά happy με το να μαθαίνω για πολιτικά και τα λοιπά. So νομίζω είμαι χαρούμενος, αλλά εντάξει, το πρόβλημα με λίγο είναι ότι δεν ήθελα ποτέ να κάνω stack στην Κύπρο. Κάπως επειδή η Κύπρος είναι nothing και είναι 1 εκατομμύριο στα 8 billion. So ήθελα πάντα να κάνω bigger πράγματα κάπως. Για 8 billion people, για 2 billion people που μιλούν αγγλικά. Αλλά ναι, νομίζω το Ευρωκοινοβούλιο συνδυάζει για 450 people, 450 million. Αλλά ναι, by the way, για τον που είπαμε πριν ότι δεν ήθελες να μιλήσουμε για μάπες, πολιτικά και η εκκλησία. Δεν μίλησα για... Όχι, δεν είπα τίποτε. Απλά... you want to say... Θέλει να το βάλει για το clips. Για το τούτο. Για το Instagram Reels. Γιατί δεν ήθελες που περιέργεια. Αν κάνεις avoid και στο comedy σου είναι interesting. Δεν και πειράζει να μην μιλήσουμε. Απλά γιατί... I'd rather not. Προτιμάς κάπως... rather not, what's the reason behind όμως. So, δεν που έκαμες το Σαββατοκύριακο. You can fish, I'm not biting. Δέχομαι. Αλλά να το κάνω όπως το φαντάζομαι, ότι you just want to make people laugh και you don't want to make controversial thing. Κάπως έτσι σε Yes. Yes. Ναι. Respect. Απλά ήταν interesting να καταλάβει. Ναι. Αλλά τούτο, you hit it on the head. Η παν το ίδιο. Που πριν που ήρθε να κάνουμε podcast, είπαμε να μην μιλήσουμε πολλά για πολιτικά, ξέρω εγώ. So, καταλαβαίνω το aspect. Αλλά πάμε τώρα, super important ερώτηση. 12 inches. Γιατί σου αρέσει 12 cm? Ύψος μου. 12 cm. Inches. Πιο μεγάλο το... Tell me the important. When you say that, you get me on edge. Like, fuck, what's he going to say now? Τώρα, με το... Tell me the important. I don't like the look as well. Γιατί έφτιαξες το path με το comedy στη ζωή σου? Τι είναι που σε γεμίζει? Να σου πω, I've always loved comedy. Και θυμούμαι πριν να το κάνω, πάντα αν ήμουν down, έβλεπα ένα σειρά Only Fools and Horses. Πρέπει να το δεις. Εγγλέζικο, παλιό, αλλά it's the best. Και όποτε έβλεπα, it made me feel good. If I ever watched a stand-up comedian, it made me feel good. Και ποτέ μου δεν σκέφτηκα, this is funny, this guy is really good. Πάντα σκέφτηκα, I want to be that guy that makes people feel the way that he's made me feel. And that's the reason I've done it. And και τώρα, ας πούμε, που το κάνω, θυμούμαι η μητριά μου είπε μου μια φορά, write your goals down on the fridge και να γίνουν. Και ήταν πολλά παλιά και έγραψα θέλω MacBook, θέλω να πάω Ινδία, and I want to make the world laugh. And έμεινε, έκανα τα ούλα, I think. Αυτά δεν μου now. I'm still doing the one. Και μηνύματα που πιάνεις, ήμουν depressed και κάμες μου να νιώθω έτσι. It's like, it just makes everything worth it. Δεν είναι για τα λεφτά, δεν είναι για τούτο. You need that to obviously keep doing what you're doing. But it's just, I want to do that for the rest of my life. That's when you would understand some videos, χάνω λεφτά. Δεν
no one pays me or like makes sponsors my videos or anything like. Μπορεί να πάω κάπου να πιάω 200-300 ευρώ πράγματα για ένα βίντεο και μετά να δω τα πράγματα που έπια. Ας πούμε, you know, κάνεις το γιατί αγαπάς το. That's it. I do it because I love it. I want to make the world laugh for the rest of my life. And yeah. Άρα κάπως ήβρες το calling σου. Yeah, big time. Και ο παπάς μου ήταν πάντα funny and happy. My whole family is very entertaining. My brother is an entertainer. My dad used to sing. My uncle's a stuntman. My cousin's a singer. Like, we have it in our family, you know. So. Ο παπάς σου τι ήταν? Then he played guitar, and he always used to make people Άρα laugh. είσαστε family of entertainers κάπως. Ναι. Και πάει καλά. Ναι. But like, my uncle he's guided me a lot because of his industry and the stuntman. Ναι. Γιατί εκείνος πέτυχε πάρα πολλά και έκαμε πάρα πολλά πράγματα. So he's like my role model and someone that gives me guidance if I'm doing something. Εντάξει, εδώ και μου κάτι ιδέες που δεν τα κάμα, γιατί δεν ήθελα. Γιατί sometimes you got to think, I don't find that funny. Αλλά εντάξει, ναι. Άρα τώρα μείνεις και Κύπρο. Είμαι Κύπρο, πάω Αγγλία, τώρα να πάω Καναδά, να πάω Αυστραλία τέλος. Άρα έχεις base όμως Κύπρο. Ναι, Κύπρο, Αγγλία, είμαι back and forth. 3-4 μήνες το χρόνο Κύπρο ή παραπάνω. Κάτι για ναι. Αλλά in the future, maybe less, you know. Or maybe more. Maybe less. Όχι, γιατί I feel like I'm biased. I always bring up Australia and my friends get annoyed with me about it, but αν πάει σε Αυστραλία, Ιταλούς, Έλληνες, Κυπρέοι, Λεβανέζοι, they're all one. Like, με νοείς ως community στην... Comedy, community, like, γιατί ο Λεβανέζος, ο Ιταλός, they all grew up together. So a Lebanese will understand the Greek, a Cypriot, and I love that. Culture is similar. Και το comedy culture for ethnic people over there is just so brilliant. Και πρέπει να έχει πολλούς. Ναι, και αν ήμουν τζάμε, όπως είπες εσύ, if you continue doing what you was doing, ήταν να είσαι στο top YouTubers of the world. Αν ήμουν εορπογή, I would be higher than I am now as well. Άρα θέλεις να κάνεις κάπως relocate στην Αυστραλία for your job, ας πούμε, για... For my career, and I do love it. It's, you know, and just, yeah, I think I do. Ποιο είναι το opinion σου? Νιώθω ότι τούτοι που στο εξωτερικό χτιμούν παραπάνω έτσι το comedy που κάνεις παραπάνω σε σχέση με τους που είναι στην... Επειδή πάντα νοσταλγούν τόσο πολλά των τόπων τους στην Κύπρο, στην Ελλάδα και βρίσκουν το... It's like taking them back home. Giving them a taste of home. Εσείς το και τούτο μες στον κόλ σου με consciously που το κάνεις κάπως τούτο to make them... Ναι, αλλά at the same time my character is his own person. So έχει stereotypes, αλλά πάντα προσπαθώ να βάλω πράγματα που είναι his character. Και people that have followed him for a long time, they know that's him. Δεν είναι, I'm not trying to make fun of a Kiprea or a Greek. That's Souvlakis, you know? So I want him to be like the Greek Cypriot Borat. You know what I mean? That's what I want him to be. Είμαι εγώ Greek Cypriot Borat. Εντάξει, εσύ είσαι στο κορμί. Αλλά και στην Κύπρο, the one thing that makes me realize κάνω καλά είναι που they don't hate me. Που με βλέπουν, ναι, που με βλέπουν, ο Σουβλάκης είναι τέλειος. Εγώ δεν μπορώ να πω το ίδιο. Να σου πω, it's because you're in a ό,τι έκαμες is very controversial, you know? But you put yourself into that and you were ready for that and you're, you know, like, mentally, μπορείς να το κάνεις. Εγώ δεν θέλω, I want to make people laugh. You want to make people crazy. It's okay. So νιώθεις τον το love που πάεις στο δρόμο? Ναι, like, όπου πάω, ας πούμε, I always say, like, they were fans and they became friends. Ας πούμε, όπου πάω, μιλώ με most of the people που ήρθαν στο show μου. I stay in contact. Αν πάω ξανά, I invite them to my show. Ας πούμε,
And do you know, ό,τι και να κάνεις, it's all about making relationships, keeping relationships. And στην Κύπρο, and Κύπρο is small, so your name is everything. So you got to be respectful. Γιατί να κάνεις ένα πράγμα και they're going to think you're something else. Εντάξει, μαζί σου, because there's so many things online, people don't know until they meet you. They need to meet you, they need to talk to you, and you got to have your opinion after. Αρκετοί που με γνωρίζουν λέω afraid to meet me. Δεν ξέρω να μας βάλει κάμερα μέσα στη γωνιά και να το... Όπου έμπηκα τα μέσα, μόνο μια σε βλέπει. Ah, he's recording already. So I made sure. Βγάλαμε βίντεο, τώρα... Α, δαμε εννοείς που This is recording, right? Ναι. Ναι, βλέπα το iPhone. Ναι, τα που εμπήκες μέσα. Ναι, like, alright. Αλλά το που είπες για το networking, ήμουν πριν μια εβδομάδα σε έναν κότερο κάποιου φίλου μου που έδωσε δισεκατομμυριού. Και έκανα το λίγο absorb και λέω εγώ ρε, τούτος έδαμε στο κότερο και καγιά όλους τους φίλους του και έναν big part του success του τα relationship που κάνουν. Και λέω εγώ είμαι τόσο πολλά καλός στο να κάνω keep relationship, δηλαδή δεν μπορεί να κάνεις relationship με όλους, δηλαδή με όποιον βρίσκεις στον δρόμο να πιάνεις το τηλέφωνο. Απλά τούτο που κατάλαβα μαζί του βρίσκει ποια είναι τα key people, έχει μια λίστα από 30, 40, 50 άτομα που θέλει να έχει καλές σχέσεις και ερώτησαν μου, you never let them down. Έχεις τη λίστα με τα άτομα που μέσα στην priority and you never let them down. That's the... και απαντάει responsive στα WhatsApp και κάμε μου κάπως εντύπωση το πράγμα και λέω πρέπει και εγώ να βελτιωθώ πολλά παραπάνω το πρέπει. Έναν relationship can make the world so much impact, ας πούμε. Και είναι ωραίο when you're in this world να έχεις the people που εξέρασε από πριν για να σου to keep you grounded. Πώς το λέω στα ελληνικά, to keep you grounded. Οι παρέες μου έχω, να το πω όνομα τους, Άντρο, Αλέξανδρο, Μπλάνκο και Νικόλα. Τούτοι. Θεωρείς ότι έχεις πρόβλημα με το οίκο, ας πούμε, ότι θεωρείς ότι sometimes gets over your head και νομίζεις ότι you're more powerful? No, never. Αλλά είπα τους, if I ever do, διάς μου πάτσο and bring me down to earth. Αλλά I don't think I have, because νομίζω because of this sort of relationship που κάνω, που πάω και κάνω show, at the end of the show, μηνίσκω. Λαλώ χαλώ με όλους, αλλά είμαι τιμένος σουβλάκης, so πρέπει να μείνω χαρακτήρα. They're trying to talk to me, αλλά είμαι σουβλάκης, so I have to stay in character. Είναι το show σουβλάκης? Όχι, stand up me, then σουβλάκης. But then at the end I'm σουβλάκης και μετά πάω και αλλάζω και πάω και λαλώ τους χαλώ και άντε πάμε παρακάτω, πάμε μαζί. So because I have such a close relationship and I'm very approachable and τούτο που δείχνω online είμαι, and ας πούμε στην Κύπρο έρχονται όλοι. Είμαστε εδώ, έλα να πιείς ποτό, έλα να φάμε. Πια σπίτι τους άλλους. So because I'm like, I'm not above or below anyone, we're all the same. And because of that, I don't get an ego, because we're just, like I said to you, έχει πολλά fans, but γίνηκαν φίλοι μου. And like, even family now, a lot of them. Έχει ένας, ο Andrew, στην Μελβούνι. He follows you, he likes you. Γίνος, έκλεψε με. Έκλεψε με. By show in Melbourne, because they heard I was going to Adelaide. Γιάννη με. He's like, we want you to come to do a show in Melbourne. I was like, εντάξει. He was like, πόσα θέλεις? I was like, θέλω τόσα. He went, okay. Έκλεισα τηλέφωνο. I was like, even okay, πολλά κλείωρα. Μπορούσα να πω τα διπλάσια. Έπια και μείνα με έναν παρέα μου Νέστορα, που ήταν φαν και γίνηκαμε φίλοι. And he was my Australian manager. Πόσα, πιάνω το εγώ τώρα να καλονίσουμε ένα άλλο τίου. Πιάνει το Νέστορα, το Άντριου. Άντριου, θέλουμε τόσα. Ο Άντριου, οκ. Κλείσα. Μαλάκα, είπε πολλά κλείωρα το οκ. Μπορεί να πιάμε και παραπάνω. Anyway, πήγαμε και κάναμε το show. Είχε 600 άτομα. We were like calculating πόσα πρέπει να πιάμε. Και στο τέλος, εδώ και μας τα λεφτά και έκαμε έτσι. Και τούτο από μένα. Έλα. Αλλά after that, he made fun. Like, τάχα,
τα λεφτά που έπιασα στην Gini πρέπει να το πιάω εγώ. Αλλά, he said to me, you like basically helped the κοινότητα so much they needed that money. They needed that money to keep going. And like for me, the relationship was more than anything. Τούτος έγινε my family friend now forever. And like his family is my family. Και το κοινότητα του Μελβούνι που έπια δεύτερη φορά και έπια σε άλλο τόπο, έπια σε ένα θέατρο να το κάνω, they pushed me, they supported me. And because of what I done, or we done, it wasn't just me, they helped push, they helped make food. It was such an event. Είχαν λουκουμάδες, είχαν σουβλάκια. It was amazing. It was one of my best shows. And the people were amazing as well. So it's just relationships and supporting your community outside. Άρα, εντάξει, εγώ το πρόβλημα που έχω κάποτε είναι ότι become cocky και people don't matter, ενώ ότι I overestimate myself and my powers. Κάπως... So ego. Ναι, με το ego. Και προσπαθώ και εγώ να λαλώ στα άτομα γύρω μου, ας πούμε. Ο παπάς μου οπότε με θωρεί, λέει μου, εφίδια. Το μόνο σου πρόβλημα να ελέγξεις τον εγωισμό σου και τα άλλα όλα εντάξει. Αλλά να σου πω, you're in a different, we're not talking about it, but you're in a different, like, εγώ λαλώ αστιάκια. But it's similar, because άμα έχεις everyone say good things about you, because you meet them, you say, they say good thing, we love you, and you think that you are more important than you are. Και ξεκινάς να κάνεις overestimate τον εαυτό σου κάπως. But you have power, that's the difference. Έχεις. Εγώ... Και εσύ έχεις power, με τα social media έχεις form of power. Ναι, αλλά it's a different type. As when me, what I think... Μπαίνουμε σε politics. Όχι, δεν μπαίνουμε... Oh my God! Oh my God! What I think with the difference is, που δεν μπαίνουμε politics, I say jokes. So δεν έχει... Μπορεί out of my whole show, μπορεί να έχει 5-6 άτομα που... Κάμε και politics jokes, οξά. Όχι. Να το ξεκινήσεις και δεν έχουμε να με μπερδέσεις εμένα. Έκαμα ένα, να σου πω μετά. I made one joke about... Not about me? No, about politics, religion and football. Okay. Because I was saying, I'm going to tell him, I'm not going to talk about this, this and this. And then I made a joke. I was like, that's funny. I'm going to write that down. So, because of... Στα ελληνικά, ναι. Να τα γράψω κάτω. Νομίζω έχεις παραπάνω ego because in your industry έχει πολλοί που νομίζουν ξέρουν παραπάνω από σένα. Που κάνω εγώ και πρέπει να είσαι νακό defensive. Που είμαι εγώ comedian και I'm telling jokes, they're more casual, they're more calm. So, and they're more like, that was funny, maybe you can do this, maybe you can do that. Όχι, είσαι λάθος. Ή πρέπει να πεις έτσι, δεν πρέπει να κάνεις έτσι. So, κάποτε νομίζω μαζί σου πρέπει να είσαι πιο defensive. Είναι και το industry κάπως που κάνει... Maybe you should try comedy. Θέλω να δοκιμάσω. Θέλω να κάνω πάντα ένα YouTube βίντεο. I became a comedian in 30 days. Και να πιένω κάθε μέρα σε ρούντα στην Αμερική. Είναι πολλά από τα shows που πάει και κάνεις test material. Would you do this after being a politician? I want to. Because... Μπορείς να το κάνεις ας πούμε τώρα. Έχει πράγματα που δεν μπορείς να κάνεις. Όχι, μπορώ να κάνω ό,τι θέλω. Και it's good. Τούτο είναι το superpower. Επειδή I was elected, πάει μαζί ευαίνω και κάποιον να μου λέει behind me what to do. Αλλά, ναι, πολλά... Ναι, but your life is a comedy sketch. So I will have good jokes. Να σου πω, τα αγγλικά σου βοηθά, που μπορεί να πεις λάθος πράγμα, που λαλείς για μένα που μιλώ ελληνικά. Ναι, γιατί... Ναι, εσύ δίκαια. Just the accent is funny. Αλλά I think it would be good. Do you think you're going to have a Netflix documentary σε μια φάση? Όχι για comedy. Όχι. I can imagine Netflix special φιδίας παραγιώτα. Έχει πολλούς όμως μεγάλους comedian που κάνουν Netflix special. Ναι. Και it's a big reach, είναι μεγάλο powerful για να φέρουν και κόσμο, για να τους δει ο κόσμος. Very good promotion for themselves. Ναι, but there should be a documentary about you soon, no? Τούτα που έκαμες. Ναι, δεν ξέρω. From skid to... From skid to... What's the two? That would be a good. From skid to scratch. Αλλά το με το οίκο νομίζω κάναμε το mention.
δύσκολο, αλλά... Who's got a bigger ego, you or Andrew Tate? Andrew Tate. Αλλά το ego, a lot of times it's healthy. Θέλεις κάνω ένα form of ego, I can do this, ας πούμε. That's more confidence, no? Confidence and ego. That I can do this, ας πούμε. So, θέλεις zero ego, θέλεις κάπως να έχεις έναν healthy ego. 25%. 25%. Εσύ, at the moment, πόσα της εκατόν είσαι? Άμα φκένω του 80, and dangerous. Νομίζω είμαι στα 50. Πρέπει να το ρίψω κάτω. Άρα τώρα το YouTube είναι main social media, έχεις preference. Προτιμώ Instagram. Βάλω Instagram. Everything is different. Το ένα μπορεί να πάει καλά. Κάνεις διαφορετικά για κάθε platform και τα λοιπά. Βάλεις τα ίδια σε όλα. Βάλω τα ίδια. Εντάξει, δεν έκανα πολλά YouTube videos, τα horizontal για κάτι καιρό. Βάλω τα shorts. Γιατί όμως βάλεις κάποια lives σου που κάνεις, τα comedy σου? Θέλω να βάλω, αλλά μέχρι τώρα the quality of some of the videos δεν είναι, I'm not happy. Το quality εννοείς που έγινε film, όχι το material. Ναι, filmed and sometimes material. Sometimes I'm like, fuck, I could have been better. Maybe I could have said this better. Maybe I could have done this. So sometimes it's a mixture of everything. Αλλά νομίζω, επειδή έχει πάρα πολλά viral clips που βγαίνουν, που comedians που κάνουν comedy, it can be your best way να κάνεις promote. Αλλά πολλά από τούτα είναι τα crowd work που I'm starting to do more of. Take away my material and do more crowd work. So είναι και τούτο. Ας πούμε τώρα που να πάω Καναδά, να έβρω ένα videographer, να κάνω παραπάνω crowd work και maybe you'll see my clips very soon. Να μπουν τα goals σου in life. My goals? Just what do you want from this life? From comedy? Or in life? In life, in general. We spoke about comedy. In my goals in life, τώρα έτσι πως είμαι, είναι I want to travel the world. I want to keep doing what I'm doing. Θέλει να ταξιδέψει, θέλει να συνεχίσει να κάνει να μεγαλώσει τα audience και τα shows μου. Να έβρω μια καλή γυναίκα και να παντρευτώ, να κάνω μωρά. Okay. Γιατί... Άρα στον Μπούτσο είναι το web development. No, έτσι να κάνω, μάλακα. Όχι, και πάντα είναι ωραίο, να σου πω κάτι, τούτο που είδα, έχει άλλοι κωμικούς και τούτοι που ξέρω και πάντα έχουν κάτι άλλο. Πάντα έχουν, comedy is their main focus, but they have other companies running behind. Γιατί ξέρεις να μπορεί να γίνει και πάντα είναι ωραίο να έχεις backup ή μια εταιρεία που πίσω σου και another form of income. So, εγώ θαυμάζω πάρα πολλά τον Joe Rogan. Ναι. Successful comedian. Δεν έπιες στο Joe Rogan? Να ήθελα να είναι ο πιο μεγάλος podcaster στον κόσμο, αλλά επειδή comedian, το να είσαι comedian είναι τόσο... Πολλοί θεωρούν το surface level, ότι it's just making people laugh, καρακιός, this clown. Αλλά you really understand how... Κάπως you become an anthropologist in a way. You think about something and και το approach σου, ας πούμε, μπορεί να το πεις και να εξηγείς και μαθαίνεις να εξηγάς τα πράγματα, το storytelling, μαθαίνεις να πες πώς να μιλάς και να χτυπάς τα συναισθήματα του άλλου. Πολλά psychology, έχει πάρα πολλά πράγματα embedded. Και να σου πω και για το κωμική, τούτο που κατάλαβα είναι το τρόπο που ξεκινάς, είναι το τρόπο που πρέπει να πάεις. Ας πούμε, τούτοι που ξεκινούν dark humor, they get away with it. Ένας που κάνει Mickey Mouse joke και μετά πέθανε τούτο και χαχαχα. Δεν λέει, λεπτό, δεν μπορείς να πεις έτσι πράγμα. So, εν και τούτο. So, είπα 2-3 dark jokes in my last show. They went good. Αλλά people were like, ooh, and I'm like, okay. Αλλά είναι ωραίο τον balance κάπως. Γιατί κάποτε ευκαιρνεί. Και επειδή το να τους κάνεις κάπως να νιώσουν, it's an interesting feeling να το νιώσουν. Και κάνεις το με κάθε show. Ναι, interesting. Εντάξει, πρέπει, αν λάλλω κάτι έτσι, πρέπει να θέλω, I want it to be funny. Πρέπει να είναι αστείο για μένα. Δεν θέλω να του πω, γιατί
it's dark and it's going to get a reaction. It needs to be funny to me. Always. If it's not funny to me, θα το πω. Γιατί εγώ θυμούμαι one of my first shows έγραψα πράγματα που νομίζω ήθελα να ακούσουν. Όχι τα πράγματα που ήθελα να πω. It went good, αλλά it wasn't all me. Και εν τούτο, θέλω, I want to be more me. Τώρα είμαι παραπάνω on myself, compared που άρκεψα. Τι έχει να συζητήσουμε που δεν συζητήσαμε, τι θα ήθελες να συζητήσουμε που δεν συζητήσαμε σήμερα? I think we done good. Ναι. Yeah. I'm not giving you ammo, bro. Μπορεί να ήθελα να συζητήσουμε κάτι. Πού είναι σκεφτήκα εγώ να σε ρωτήσω ένα θέμα? Νομίζω ρώτησες a lot about comedy, about videos, about my character. About your taxes. What? Oh. If I get fucked from this, I swear down. Can I sue you? I think so. I think people sued me before. Can you just accept the amount the tax will be? Τι εννοείς? Αν γυρεύκουμε το tax, όχι ρε, εννοείς. Το ποσό που πρέπει να πληρώσω, έτσι, this is our agreement, να πληρώσεις. So, let's remove everything about tax. That's going to be the real now. Don't do that. Don't do that. Μόνο να το κόψω όλα να μείνει το tax. So, έχει κάτι άλλο που... I pay all my taxes. I just want to say that. Okay. Fuck, I'm just ruining it. I'm making it worse. Shut up, Peter. If you are defensive, it seems that it's something fishy about your taxes. Ξαναφάεις Σαν Πέτρο. Άλλαξε. Ξαναφάεις Σαν Πέτρο, Μπέρκε. Όχι, πρέπει να φάεις. Το Σαν Πέτρο, τον που κάνεις... Oh, it's my friend's burger shop. Ναι, που κάνεις βίντεο. Yeah, I do some with him, yeah. Okay. Oh, yeah, we become really good friends. Βοηθούμε. We help each other. If he's in one of my videos, I'm in one of his videos. That's the way it has to be. Okay. Yeah. Transactional. Αλλά πιάνω και μπέρκε. Okay. I have a better transaction. No, I think we spoke about a lot. I'm very happy what we spoke about. It's not what I expected. What you expected? Worse? Yeah. Yeah. I was like, why does this guy want to talk to me? That's what I was like. I was looking, because you said to look at who you've spoken to before. Και που έπιαβα στο YouTube σου, δεν έφυγαν την παν και τούτη. Ήταν politics, τούτο. I was like, I'm fucked. What have I done? Have I done something? I started Googling myself. Έκανα κάτι που δεν ξέρω. And then, I don't know, σήμερα πήγα μέσα και πάτησα βίντεο και είδα την παν. Απλά προσπαθώ, τώρα θέλω να κάνω και ένα κάπως καινούριο series, επειδή τα podcast κάπως 2-3 ώρες, κάποτε έχουμε 3,5-4 ώρες. Θέλω να κάνω ένα podcast περίπου μια ώρα που να φέρνει πιο light θέματα και ένα καινούριο series πιο light θέματα. Επειδή it's not all about politics, αλλά τούτον. I think you were trying to find the balance. Ναι, αλλά it is politics still. It's not, ας πούμε, το culture του έναν industry, το comedy. Και θέλουμε funding που είναι η κυβέρνηση. Ενώ I'm trying to understand all the aspects of life, ας πούμε. Ναι. Ενούλα κάπως politics at the end of the day. Και τούτον, ας πούμε, που συζητήσαμε για το comedy, για τη διασπορά στο εξωτερικό, για τα αστεία. Βοήθησες με, ας πούμε, μέσω από τις συζητήσεις να καταλάβω, να pay more attention to details. Εν έκαμες εσύ κανένα event εξωτερικό ή ήταν να έρθουν κόσμο, να σε δούσουν, να μιλάς? Μπορεί να κάνω ένα join, αλλά είναι half politics, half jokes. Και θα το πούμε που πότε. Μαζί μου. Βγαίνεις μπροστά μόνος σου, κάνεις opening. Να κάνω ένα live podcast, να έρθουν και μετά να είσαι εσύ το αμίγα 40 λεπτά, 45, ένα podcast μια ώρα και μετά 45 λεπτά εσύ το comedy σου. Και να κάνουμε combine το διασπορά. Αν κάνεις live podcast αλλά με κάποιοι που το διασπορά, νομίζω να δουλεύει και μόνος και τούτο.
Γιατί έχει πολύ κόσμο τώρα, νομίζω, που να θέλουν να σου μιλήσουν. Εννοείς Ναι, εξωτερικό. Ναι. Δεν κάνουμε τίποτα με τη διασπορά. Θέλουμε more stuff. Χωρίς τα διασπορά, I would be zero. They helped get me to Australia. Και πολλά πιο δεμένοι παρά από όσον είμαστε. Και να σου πω, εν τούτο που λέω, until you go with them, μπορεί γιατί δεν έκαμες τίποτε με το διασπορά, αλλά να καταλάβεις τούτο που λέω, fans to friends. Δεν να έρθεις να φάεις έσω μου, να σου κάνω σούβλα. Εντάξει, εγώ έχω και το feeling, επειδή ήμουν στην Αμερική και πήγαινα, ας πούμε, στο Λος Άντζελες και πήγαινα εκκλησία σε μια ορθόδοξη εκκλησία και γνώρισα πολλούς Έλληνες. I sense the vibe και how romantic, how bonded everyone is. So έχω first experience που είναι το πράγμα, αλλά είναι πολλά powerful. Embrace it, man. Ναι. Αν πεθάνεις και σε 30 δευτερόλεπτα, πώς θα ήθελες, τι θα ήθελες να πεις σε τα 30 δευτερόλεπτα, αν ήταν τα τελευταία σου 30 δευτερόλεπτα σε τον πλανήτη? Ένα πει τα μίξ σουβλάκια ανισχυμένη με τα σι. No, I'm joking. So, αν ήταν να πεθάνω in these 30 seconds, τι ήταν να πω? About my life or? About anything. You are going to die. What you want to leave behind, κάπως. Just smiles and laughter. That's all I would want to leave behind. And ήταν να πεις αστείο. Ναι. Έχω ήδη, I recorded a video που να πεθάνω. Okay. Και να είναι ένα βίντεο που είναι like ήχο. Είδες το... There was an Irish guy που πάει κάτω and he said, let me out. Είδες το βίντεο? Ναι, θέλω να κάνω ένα αστιάκι, like, στο... Be like, knock knock. Στην κηδεία σου. Ναι, be like, knock knock. Okay. And be like, who's there? Άρα έκαμες το ίδιο. Ναι, like, knock knock, who's there? Not Peter, he's dead. So, hopefully I'll get a laugh at my funeral. But the last 30 seconds, I'll just say, I just want people from me, I hope I made them laugh, I hope I made them smile. And that's it, really. Okay. Just, I don't think I can think of, γιατί πρέπει, τούτα που πρέπει να σκεφτείς μόνο μιας, εν τούτο. Just hope, just want laughter and smile for everyone. That's it. And health, and peace, and happiness. Μια μπίτα σουλαγιά. And love. Because, just everything. What would you say? Up. Don't say a nice speech now and fuck my... Nice to meet you. Yeah. Ah! I think that was shit, Marwan. I need to think. Όχι, να το κόψουμε shit. You're going to say, what would you like to say in the last 30 seconds? I pay my taxes. Εν τα φάνει. Να κλείσω με τούτα. Oh, no! Thank you for having me on. It was a pleasure. Ευχαριστώ ρε. Να σε καλά. Είσαι σκαγιώτης, ναι. Σκαγιώτης, ναι. Και εσύ είσαι βούτυρο? Είμαι βούτυρος, αλλά ερωτικός μετανάστης στη Λεμεσό. You're back, huh? Ερωτικός μετανάστης. Ναι, this is the first time I heard it being phrased like that. Like, γυναίκα μου, η ερωτικά μου. That's very... Πολλά. Ευχαριστούμε που είδατε. Πέρα μας, κυρίες και κύριοι, αν προτιμάτε τούτον το στυλ του πιο shorter, κάπως. Τσάρλικα. Τα τσάρλικα. Πείτε μας πόσον τον εμισήσετε που μιλάω όλη την ώρα αγγλικά. Δεν ήταν, εσύ μίλησες, ποιος μίλησε παραπάνω αγγλέζικα, Κάμετε, βάρτε μες στο chat GPT το transcribe και δέτε. Ωραία, πρέπει να επικαιρώσεις για το. Άντε, thank you. Bye, παιδιά.